Μπροστό. Έμεινε διάλογος μας. Θα κάτσουν οι λίγοι. Ή Βασίλης Παπαγιάς. Σίγουρα κατά Θοδωρή, αυτό πάνω. Νίκος πήγε πέρα, έβγαινε ο Νόξος. 6, δεν το ξέρω. Γύρω στο καρτέρι που ήσαν έρθει πάνω σου, εκεί πέρασε η γρούνα, έρθει πάνω σου, γύρω στα τριχτάς, εκεί πέρασε η γρούνα. Πετάκι μπροστά με βάρη στο στροφή, μπροστά με πρόβοξε. Δεν ξέρω αν το πήρα. Πού πήγε. Πάει κάτω, πάει στον Κοσιλό, προσέξτε, έρχεται. Κοσιλό, εκεί πέρα, έρχεται πέρα. Με βάρη στο στροφή, μπροστά του λέει. Γαμώ το μουνί τέλος. Μπράβο ρε killer. Πού πήγε ρε μαλάκα, τώρα εσύ κάτω από την νιούγου και σκάλος κύριος σου είσαι πάει μπαλί. Ναι ρε το γαμμένο νόμιμο. Ξεγάλω γρήγορα, ξεγαλαμμένο, δεν αυτό πάνω. Δεν ξέρουμε τι έγινε τώρα εδώ μέσα. Ένα γούνι, κανένα ξυνταρχέ και πάει τώρα αυτό. Και πάνω από εκεί πέρα τον ρώστα. Τόσο είναι. Είναι ο Μπαλκάνικη! Μην τον τραβάζει πέρα και πάντα χτάρει και τα γάμψη. Το κομπερνάει την τύπτο χτάρει. Θα το δω τις φουρνάζεις εδώ, πρέπει να πεις πριν. Νάτος το λέει σου κατάει. Δεν τα βλέπω να περνάνε κάτω. Κάτω χαμπλά δεν κλαπνάει άλλο. Περιμένετε λίγο να φυλώσω. Μου λέει ενδράκας και αυτό δεν στυφάνει πέρα για να έρθουν εδώ κάτω. Ένας να φύγει για την άσφαλτο τώρα. Πήρε κάτι που πάει κάτω. Ένας να φύγει για την άσφαλτο τώρα. Πριν μου καρδέρι, την άλλη. Για τα βραγιανά. Εκεί που ήσουν καρτέρι και άκουγες το χάρι που βάρεγε στα από πάνω, εκεί που ήσουν καρτέρι στην άσφαλτο.